Φίλες και φίλοι, συνεχίζουμε με τη δεύτερη ενότητα της απόψινής εκπομπής. Όπως προλογίσαμε, θα έχουμε μαζί μας την κυρία Αγγελική Αναγνώστου με ένα γενικό τίτλο για τη δεύτερη ενότητα της εκπομπής μας σήμερα, κυρίες και κύριοι, Ελοχήμ και πρώτος άνθρωπος. Θα σταθούμε περισσότερο όμως στην έρευνα της κυρίας Αναγνώστου, πτυχή της οποίας είναι και οτιδήποτε αφορά τη δημιουργία του πρώτου ανθρώπου. Θα μας πει και κάποια πράγματα σχετικά με τους ενιγματικούς Ελοχήμ. Η κυρία Αναγνώστου, να πούμε ότι έχει δημιουργήσει το δικό της κοινό, κυρίες και κύριοι, και στη Θεσσαλία. Είναι πολλά τα μηνύματα που δεχτήκαμε το τελευταίο διάστημα να την έχουμε τηλεοπτικά ξανά μαζί μας. Και είναι σήμερα εδώ η κυρία Αναγνώστου και θα συνδεθούμε ευθύς αμέσως μαζί της με την Κέρκυρα. Κυρία Αναγνώστου, καλημέρα, ευχαριστώ που είστε ξανά μαζί μας. Γεια σας, να είστε καλά, να είστε καλά. Χαίρομαι πολύ που είμαι και εγώ μαζί σας. Και εμείς, διότι πραγματικά η έρευνά σας είναι αξιόλογη. Άσχετα, όπως λέμε πάντα, κάποιος συμφωνεί ή διαφωνεί σε κάποια σημεία. Πάντα συμβαίνει. Έχετε ασχοληθεί πάρα πολύ με την Αρχαία Ελληνική Γραμματεία και ευρύτερα και γι' αυτό σας καλούμε. Και όπως είπα, έχω δεχθεί πολλά μηνύματα τις τελευταίες ημέρες να σας έχουμε ξανά. Και σας ευχαριστώ που είστε εδώ, που αποδεχτείτε ξανά την πρόσκλησή μας. Και εγώ χαίρομαι. Ωραία, λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Καταρχάς, σίγουρα σε κάθε περίπτωση αποτελεί ένιγμα η δημιουργία του πρώτου ανθρώπου για την επιστήμη εδώ και πολλά χρόνια. Ακούμε διάφορα, ακούμε για το ρόλο των πυθίκων, ακούμε για θεωρίες αργότερα που ακυρώνονται. Άλλοι λένε ότι όχι, ο άνθρωπος δεν έχει σχέση με τον πύθικο, άλλοι λένε ότι έχουμε. Επίσης... Υπάρχει και στις δύο απόψεις ποσοστό δικαίου. Ναι. Ποσοστό δικαίου. Έχουν και οι δύο απόψεις δίκιο. Και θα μπορούμε να το εξηγήσουμε αυτό. Είναι μεγάλη ιστορία, να δούμε από πού θα αρχίσουμε βέβαια, γιατί είναι πολύ σύνθετη. Ακριβώς αυτό που μου λένε πολλοί, ψάχνοντας και εγώ για όλα τα θέματα με τα οποία καταπιανόμαστε εδώ στην εκπομπή, για ποιο λόγο λένε σήμερα δεν γίνεται ο πύθικος άνθρωπος. Οπότε πώς είναι δυνατόν, λένε κάποιοι, να καταγόμαστε από τον πύθικο. Υπάρχει εξήγηση. Υπάρχουν κάποιοι άλλοι που λένε ότι αν κανείς μελετήσει την προϊστορία και τα ενίγματά της, θα δει ότι ο άνθρωπος ξεκίνησε όχι ακριβώς όπως είναι σήμερα, θύμιζε κατά κάποιο τρόπο ένα πυθικοειδές πράγμα, αν μου επιτρέπετε ο όρος, που ίσως να έγινε μια επέμβαση κατόπιν από έναν εξωγενή παράγοντα και να τον ανέπτυξε, να τον προώθησε, να τον αναβάθμισε το μοντέλο. Και εκεί νομίζω είναι το μεγάλο μυστικό και το ένιγμα διαφαίνεται. Η δική μου άποψη είναι τελείως διαφορετική από τις ισχύουσες και η έρευνά μου έχει δείξει άλλα αποτελέσματα. Ωραία, σας ακούμε λοιπόν. Λοιπόν, καταρχάς ο άνθρωπος είναι ένα πολυδιάστατο όν. Δεν είναι μόνο ύλη. Δηλαδή, εάν επικεντρωθούμε μόνο στην ύλη, δεν έχουμε την πλήρη εικόνα. Ναι. Άρα λοιπόν έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος λένε ότι αποτελείται από 7 σώματα. Και όμως δεν αποτελούνται όλοι οι άνθρωποι από αυτά τα 7 σώματα. Η πλειονότητα αποτελείται από 5 και υπάρχει και κατηγορία που αποτελείται από 4 σώματα. Είναι πολύ λίγοι οι πραγματικοί τέλειοι άνθρωποι οι οποίοι φτάνουν να ολοκληρώσουν και τα 7 σώματα. Άρα μιλάμε για την δημιουργία αυτών των σωμάτων πρωτίστως. Δεν μπορούμε λοιπόν να φτάσουμε στο υλικό πεδίο εάν δεν έχουμε δει τις προηγούμενες δημιουργίες του ανθρώπου. Ο άνθρωπος δεν ξεκίνησε ως σάρκινος. Ο πραγματικός άνθρωπος είναι πρωτίστως ουράνιος άνθρωπος, ερχόμενος από άλλους κόσμους, από τους κόσμους της πρώτης δημιουργίας και από τις υπερκόσμιες ή υπερσυμπαντικές θεότητες και ολότητες. Από εκεί πήγασε, όπως από εκεί πήγασε και ο δημιουργός αυτού του κόσμου. Άρα λοιπόν, ο δημιουργός βρήκε, πέρασε στο απαγορευμένο δέντρο, το οποίο τι ήτανε? Ήταν ένα σύνολο από στιβάδες, πλατφόρμες να το ονομάσουμε δημιουργίας, οι οποίες είχαν γεννήματα, δημιουργήματα άλλων ολοτήτων. Όταν πέρασε σε αυτό, αυτά περιδινίζονταν σε μία κατάσταση χαόδη και χωρίς να έχουν ζωή. Σε έναν βαθύ ύπνο βρισκόντουσαν αυτά τα γεννήματα, τα δημιουργήματα των προγενέστερων ολοτήτων ή υπερσυμπαντικών ή υπερκόσμιων δυνάμεων.
Κάποια στιγμή από εκείνους λοιπόν τους κόσμους έρχεται ο δημιουργός, αγκαλιάζει όλο αυτό το δημιούργημα, τη σπήρα αυτή, η οποία απαρτίζεται από επάλληλες στιβάδες δημιουργιών και στη συνέχεια προσπαθεί να τη ζωοποιήσει. Στην πρώτη του ενέργεια αποφασίζει να δημιουργήσει άνθρωπο. Τον άνθρωπο όμως που δημιουργεί δεν έρχεται από πάνω, είναι δικό του, εντελώς δικό του. Αυτό λοιπόν, καταρχάς πρέπει να σας πω ότι ο ίδιος ο δημιουργός ξεδιπλώθηκε, ας το πούμε, δημιουργώντας τις υποδεέστερες δυνάμεις δημιουργών στα διάφορα επίπεδα, ενεργειακά επίπεδα αυτής της σπήρας. Και έτσι δημιούργησε την πυραμίδα του. Δεν είναι τυχαίο ότι υπάρχει στη θεότητα αυτή που πιστεύουν όλες οι θρησκείες, υπάρχει ιεραρχία και παρομοιάζεται, ας το πούμε, με μία πυραμίδα και μάλιστα κόλουρο, διότι κατά κάποιο τρόπο μένει αποστασιοποιημένος εκείνος. Το κομμάτι της πυραμίδας το οποίο απέχει, γι' αυτό είναι κόλουρος, είναι αποστασιοποιημένο από το την υπόλοιπη πυραμίδα. Λοιπόν, τι σημαίνει? Ότι ξεδιπλώθηκαν οι θεότητες, οι οποίες προέρχονταν από τον ίδιο στα διάφορα επίπεδα αυτής της δημιουργίας, στις διάφορες διαστάσεις, για να το πούμε διαφορετικά. Ναι. Και χωρίστηκε αυτός όλος ο κόσμος, ο ενεργειακός, δεν έχουμε φτάσει σε πυκνά υλικό πεδίο ακόμα, χωρίστηκε σε κατηγορίες διαστάσεων. Αυτή ήταν μία από τις πρώτες, ας το πούμε, ενέργειες που έγιναν, ώστε αυτή όλη η σπήρα που ήταν στην αρχή σε κατάσταση ύπνου, να μπει σε μία οργάνωση, να οργανωθεί. Στη συνέχεια λοιπόν αποφασίζει να φτιάξει τον πρώτο άνθρωπο. Και τι γίνεται? Ο πρώτος άνθρωπος δεν μιλάμε ακόμα για υλικό πεδίο. Μιλάμε για τις ανώτερες στιβάδες της λεπτοφιέστερης ενέργειας, ναι, στα υψηλότερα ενεργειακά πεδία, όπου δημιουργεί πλέον την ψυχή. Κυρία Αναγνώστου, αυτό θα μπορούσε να συσχετιστεί με τους πρωτόπλαστους, τον Αδάμ και την Εύα ή όχι? Καμία σχέση. Δεν έχουμε φτάσει ακόμα εκεί. Άρα λέτε ότι μιλάμε για τη δημιουργία των ψυχών. Λέτε ότι όπως λέει ο Πλάτωνας, πήρε διαιρετό και αδιαιρετό και τα ανέμιξε δια της βίας, την δυσκολοανάμεικτη ουσία του ενός με του άλλου. Γιατί πράγματι το ένα, το διαιρετό, είναι η ενέργεια. Το αδιαιρετό είναι το καθαρό πνεύμα, η ουσία. Πήρε λοιπόν το διαιρετό, που ήταν η πάστα όλης αυτής της ενεργειακής σπήρας, συν την πνοή του που λέμε, έδωσε την πνοή του και δημιούργησε την πρώτη ομάδα ανθρώπων σε πολύ λεπτοφιές επίπεδο, το οποίο ήταν η ψυχή. Αυτή ήταν η ψυχή του ανθρώπου. Δεν το δημιούργησε ο ίδιος, το δημιούργησε η πρώτη ομάδα θεών. Ναι. Αυτοί λοιπόν, αφού έφτιαξαν αυτό το δημιούργημα και δίνοντας τις δικές τους, τα δικά τους χαρακτηριστικά σε κάθε ομάδα ψυχών που δημιούργησαν, άφησαν το δημιούργημα να ντυθεί με τα συστατικά και τα υλικά της αμέσως κατώτερης ενεργειακής στιβάδας, στην οποία είχαν εγκατασταθεί οι κάπως κατώτεροι θεοί, ας τους πούμε έτσι, οι οποίοι ήταν οι αζούρας, τους ονομάζουν οι ανατολικές θρησκείες και οι μεταφυσικοί. Είναι τα πνεύματα του πυρός, τα οποία δημιουργήσανε το αστρικό σώμα. Λοιπόν, γιατί ο άνθρωπος δεν είναι μόνο σάρκα. Άρα δεν μπορούμε να μιλήσουμε για τη δημιουργία του υλικού ανθρώπου εάν δεν ξεκινήσουμε από την ανώτερη κατάσταση. Εγώ έχω κάνει μια δική μου, ας το πούμε, ερμηνεία στα γέννη του Ησιώδου, το οποίο συμβαδίζει πάρα πολύ καλά και με τα χαρακτηριστικά
που έχει κάθε μία κατάσταση που βρισκόταν ο άνθρωπος. Η πρώτη κατάσταση ως ψυχή είναι το γένος το χρυσό, το οποίο δεν έχει ανάγκη, δεν έχει γερατιά, δεν έχει ανάγκη να φάει, τρέφεται από την ουσία των ενεργειακών εκείνων κόσμων, δηλαδή την ενέργεια βασικά των ενεργειακών εκείνων κόσμων. Το δεύτερο γένος είναι το γένος το αργυρό, έχει άλλα χαρακτηριστικά. Κυρίως είναι άνοο. Γιατί το αστρικό σώμα του ανθρώπου είναι άνοο. Είναι τα συναισθήματα του ανθρώπου, δεν έχουν σχέση με τη λογική, έχουν σχέση με την παρόρμηση. Αυτά λοιπόν τα όντα, αυτή η αζούρας, όπως τους λένε οι ανατολικές θρησκείες και οι μεταφυσικοί, δημιούργησαν το αστρικό σώμα. Και ερχόμαστε ακόμα στην παρακάτω στιβάδα, που είναι η αιθερική στιβάδα, δηλαδή το αιθερικό πεδίο είναι το πατρόν πάνω στο οποίο δομείται το υλικό πεδίο. Λοιπόν, πριν όμως πάρθει η απόφαση να δημιουργηθεί το υλικό πεδίο, γιατί εκεί συμβαίνει μια τρομακτική εμπλοκή, οι δυνάμεις που είναι εγκατεστημένες στα αιθερικά πεδία αποφασίζουν να δημιουργήσουν, να ντύσουν τον άνθρωπο, την ψυχή βασικά, με ένα επιπλέον σώμα, το αιθερικό. Λοιπόν, εκεί όμως συμβαίνει ένα πρόβλημα. Το πρόβλημα ότι τα όντα αυτά δεν είχαν τη δυνατότητα να δημιουργούν δικά τους πλάσματα. Δηλαδή, άπαξ και δημιουργήθηκε το αιθερικό εκείνο όν, δεν είχαν τη δυνατότητα να δημιουργήσουν κάτι άλλο. Και εκείνη την ώρα γίνεται, δεν υπήρχε μέχρι τότε η πτώση με την έννοια που έχουμε εμείς σήμερα, ότι η πτώση, το Αδάμ και η Εύα που φάγαν το μήλο κλπ. Ήτανε τα πράγματα πιο ήρεμα. Όμως συμβαίνει το εξής, πάνω εκείνη τη στιγμή που τα δημιουργήματα αυτά, δηλαδή το ένα δημιούργημα, η ψυχή, ντυμένη με το αστρικό και με το αιθερικό, δεν έχει περαιτέρω δυνατότητες, αποφασίζει ο δημιουργός να προσκαλέσει από τους υπερκόσμιους και πραγματικούς κόσμους, από τους οποίους και εκείνος καταγόταν, να προσκαλέσει ουράνιους ανθρώπους. Αυτοί λοιπόν περνάνε, γιατί ακόμα δεν έχει υπάρξει πρόβλημα εμπλοκή στη δημιουργία. Όλα μπαίνουν κατά κάποιο τρόπο σε μια ομαλή κατάσταση. Λοιπόν, περνάνε λοιπόν οι ουράνιοι άνθρωποι και τι κάνουνε, ενσαρκώνονται, ας πούμε καταχρηστικά αυτή τη λέξη, ενσωματώνονται μέσα στα δημιουργήματα των εθερικών όντων. Άρα λοιπόν κάποιες ψυχές, και μάλιστα λέει επέλεξαν οι ουράνιοι άνθρωποι σε ποιες ψυχές θα ενσαρκωθούν και θα περάσουν μέσα ώστε να τους δώσουν περαιτέρω δυνάμεις, και σε άλλες ψυχές έμειναν απλές και χωρίς να διαθέτουν μέσα τους ουράνιο άνθρωπο. Και εκεί ξεκινάει πλέον μία λαμπρή πορεία για τον άνθρωπο σε εκείνο το πεδίο, το αιθερικό. Πυκνή ύλη δεν έχουμε φτάσει, διότι η πυκνή ύλη μιλάμε για μία κατάσταση στην σπήρα αυτής της δημιουργίας ειζημάτων. Όχι μόνο ειζημάτων, βασικά τα κατακάθια, η λάσπη. Δεν ήταν κάτι το οποίο ήταν προβλέψιμο να κατοικηθεί εκείνο το σημείο της σπήρας. Ήτανε το χαμηλότερο σημείο της σπήρας, το οποίο είχε τα ειζήματα κατά κάποιο τρόπο. Λοιπόν, στα αιθερικά λοιπόν πεδία, με το που ενσαρκώνεται μέσα στο δημιούργημα ψυχή, αστρικό, αιθερικό, ο ουράνιος άνθρωπος, αποκτά η οντότητα αυτή τρομακτικές δυνάμεις. Πράγμα το οποίο δημιουργεί τον ανταγωνισμό στο δημιουργό και μπαίνει σε διαδικασία να τον τιμωρήσει, να τον εγκλωβίσει
και να τον κάνει, ας το πούμε, υποχείριο δικό του. Και τότε μπαίνουν σε διαδικασία να αρχίσουν να δουλεύουν στην πυκνή ύλη, βάζει τον άνθρωπο να δημιουργήσει. Τι να δημιουργήσει? Να δημιουργήσει τα ζώα. Γιατί, γι' αυτό λέει, αν δούμε το πρώτο και το δεύτερο κεφάλαιο της Γένεσης, ναι, θα δείτε το εξής. Στο πρώτο κεφάλαιο, στο πρώτο κεφάλαιο ο άνθρωπος, που είναι η υλική δημιουργία, μιλάει το πρώτο κεφάλαιο της Γένεσης για την υλική δημιουργία, ο άνθρωπος γεννιέται τελευταίος. Έχουν δηλαδή δημιουργηθεί όλα τα ζώα και μάλιστα στην παράγραφο 26 συγκεκριμένα πλέον στο τέλος δημιουργείται ο άνθρωπος. Γιατί όμως στο κεφάλαιο Β της Γένεσης πλέον ο άνθρωπος είναι ο πρώτος που δημιουργείται? Γιατί? Διότι το κεφάλαιο Α της Γένεσης μιλάει για την υλική δημιουργία, ενώ το κεφάλαιο Β της Γένεσης μιλάει για την εθερική δημιουργία. Που τι γίνεται εκεί, στην εθερική δημιουργία, ο άνθρωπος πράγματι έχει δημιουργηθεί πρώτος και στη συνέχεια ακολουθεί η υπόλοιπη δημιουργία όπου πλάθονται τα ζώα. Και στη συνέχεια τι κάνουν? Προβάλλονται στο υλικό πεδίο. Διότι στην πραγματικότητα το υλικό πεδίο είναι προβολή, ολόγραμμα, ολογραφική προβολή, όπως λένε και οι επιστήμονες και ο Καρλ Πρίμπραμ και ο Ντέιβιντ Μπόμ και διάφοροι άλλοι μεγάλοι αστροφυσικοί καταξιωμένοι, οι οποίοι λένε ότι στην πραγματικότητα ο άνθρωπος είναι ένα ολόγραμμα, τα οποία όμως ολόγραμμα προβάλλεται από κάπου αλλού. Άρα λοιπόν, από πού μπορεί να προβάλλεται ο πραγματικός άνθρωπος? Από εκείνη τη στιβάδα την ενεργειακή που προβάλλεται στο υλικό πεδίο και δημιουργεί. Και μη μας σοκάρει το γεγονός του ολογράμματος, διότι σήμερα οι επιστήμονες έχουν φτιάξει ολογράμματα τα οποία μπορούμε να τα αγγίξουμε. Φανταστείτε λοιπόν την τεχνολογία την οποία διέθεταν αυτές εκείνες οι δυνάμεις, οι δημιουργοί, πόσο εύκολο τους ήταν να φτιάξουν ολογράμματα όπως είμαστε εμείς ως άνθρωποι, τα οποία θεωρούμε τώρα. Τι συμβαίνει λοιπόν τώρα στο υλικό πεδίο? Στο υλικό πεδίο έχουν δημιουργηθεί τα ζώα από τον ίδιο τον άνθρωπο. Γι' αυτό λέει σε κάποιο σημείο, λέει, φώναξε ο Θεός τον Αδάμ, δηλαδή τον εθερικό άνθρωπο, να δημιουργήσει τα ζώα και ό,τι όνομα ήθελε να δώσει στα ζώα, να το δώσει. Δεν ήτανε όνομα, το όνομα και η μορφοποίηση στα κείμενα τα αρχαία είναι ταυτόσιμες έννοιες. Όταν κάτι έχει όνομα, έχει μορφή, έχει υπόσταση. Όταν λοιπόν λέει θα φωνάξω άνθρωπο να ονομάσει τα ζώα, σημαίνει να τους δώσει μορφή. Πού μορφή? Προβάλλοντάς τα στο πυκνά υλικό πεδίο. Ο ουράνιος άνθρωπος ακόμα όμως είναι στο εθερικό. Δεν υπάρχει. Τα ζώα όμως κάτω αρχίζουν, δημιουργούν τις αγέλες, δημιουργούν τις κοινωνίες τους, πολλαπλασιάζονται. Ένα λοιπόν από αυτά τα ζώα ήτανε ο ο δριοπίθηκος. Πάμε πολύ πίσω. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω, αν θα μπορούσαμε να μπούμε στη λογική να χρονολογήσουμε. Για πόσο πίσω μιλάμε? Μιλάμε, τα έχω τώρα, δεν τα έχω πρόσφατα, τα αναφέρω στο βιβλίο. Όταν για παράδειγμα... Μιλάμε για πάρα πολύ πίσω. Όταν μας λέει ο Πουλιανός ότι ο αρχάνθρωπος της Χαλκιδικής λοιπόν, είναι τουλάχιστον... Όταν μας λέει ο Πουλιανός ότι ο αρχάνθρωπος στην Τρίγλια Χαλκιδικής βρέθηκε κνήμη, λέει 11 εκατομμυρίων ετών. Σταθείτε να σας πω... Δηλαδή όλο αυτό που περιγράφεται... Δριοπίθηκος, να το κάνω, να το βρω στο βιβλίο μου. Μιλάμε για εκατομμύρια χρόνια πριν, Ναι, μιλάμε για εκατομμύρια. Λοιπόν, για να δούμε... Λοιπόν, ο δριοπίθηκος μιλάμε για 25 εκατομμύρια χρόνια. Αυτό ήταν λοιπόν το πρώτο πλάσμα. Μετά πάμε στον
ραμαπίθηκο. Οπότε, μετά πάμε που είναι... Αυτά είναι 14 εκατομμύρια χρόνια. Ήτανε τα ζώα λοιπόν. Για να τα εκλαϊκεύουμε, μας λέτε, μας περιγράψετε όλο αυτό που αφορούσε παιδεία μη υλικά, από εκεί που προέρχεται ο άνθρωπος πραγματικά, που δεν είναι μόνο ύλη. Και μετά καταλήγουμε να φτάσουμε στο ότι τέλος πάντων ακολούθησαν κάποιες διαδικασίες. Τα εκλαϊκεύω τώρα για να μας καταλαβαίνουν όλοι. Ναι. Ξεκινάμε και με την υλική παρουσία του ανθρώπου, αφού πρώτα δημιουργήθηκαν τα ζώα και ο πλανήτης στο υλικό πεδίο, και πάμε εκατομμύρια έτη πριν, με τον πρώτο άνθρωπο που δεν ήταν όπως είναι σήμερα. Γι' αυτό λοιπόν και λέει η βίβλος, η Γένεση, στο δεύτερο κεφάλαιο της Γένεσης, που μιλάει για την αιθερική δημιουργία, λέει και χόρτο δεν υπήρχε για να βλαστήσει, και δεν υπήρχε, που πρώτα είχε δημιουργηθεί η αιθερική κατάσταση, η αιθερική γη, ας το πούμε, και μετά άρχιζε να χτίζεται η πυκνά υλική γη. Χτίζεται λοιπόν η πυκνά υλική γη, περνάνε τα ζώα ως ολογράμματα από τις ενεργειακές στιβάδες στις οποίες βρισκόταν το κάθε είδος ζώου, γιατί δεν βρίσκονται όλα τα δημιουργήματα από τις ίδιες υποβαθμίδες, υποκατηγορίες των ενεργειακών στρωμάτων. Δηλαδή όταν πάμε στα φυτά μιλάμε σε ακόμα χαμηλότερη στιβάδα, ή όταν πούμε για κάποια ζώα. Η κατηγορία λοιπόν των πυθικοειδών ανθρωποειδών βρισκόταν σε μία αρκετά υψηλή στιβάδα, στην ενεργειακή αυτή σπήρα, η οποία πλέον δομείτο για τη δημιουργία. Και έτσι περνάει πλέον ο άνθρωπος όχι, και προκειμένου λοιπόν να τον παγιδεύσει ο δημιουργός, βλέποντας τις τεράστιες ικανότητες που είχε ο ουράνιος πλέον άνθρωπος, μέσα περιβεβλημένος από την ψυχή, περιβεβλημένος από το αστρικό σώμα και περιβεβλημένος από το αιθερικό, με τρομακτικές δυνάμεις, πολύ πολύ ισχυρότερος από τον δημιουργό του, αποφασίζει να τον εγκλωβίσει στο χαμηλότερο πεδίο. Και εκεί παίζεται ένα πάρα πολύ άσχημο παιχνίδι εις βάρος του ανθρώπου. Κυριολεκτικά γελιέται ο ουράνιος. Συγγνώμη τώρα, ποιος αποφάσισε να τον εγκλωβίσει, γιατί αυτό δεν το κατάλαβα λίγο. Ο δημιουργός. Ο άρχον του κόσμου τούτου. Ο οποίος και με όλες τις υποκατηγορίες των θεοτήτων. Δηλαδή, ο δημιουργός δημιούργησε υποκατηγορίες θεοτήτων. Εσείς στην έρευνά σας, κυρία Αναγνώστου, λέτε πάντως ότι ο δημιουργός αυτού του κόσμου δεν είναι ο αγαθός Θεός. Όχι, είναι ένας έκπτωτος, βέβαια. Μάλιστα. Και τελικά παγιδεύει τον άνθρωπο. Η Ελοχήμ τώρα που με ρωτήσατε, ναι, τελικά η Ελοχήμ, αυτός είναι ένας Ελοχήμ ή όχι? Αυτά όχι. Τα λέει η Ιουδαϊκή θρησκεία, που κάθε θρησκεία απλώς για να τα ξεχωρίζουμε. Αυτός ο κακός Θεός, που ο Γιαχβέ δηλαδή, για να καταλαβαίνόμαστε. Δεν είναι ο Γιαχβέ, θεωρείται στην μεταφυσική, θεωρείται ότι ήταν ένας από τους Ελοχήμ. Ναι, και αυτό το λέω. Για να μας καταλαβαίνουν, εγώ καταλαβαίνω τι λέτε, να μας καταλαβαίνουν λίγο και ο κόσμος και κάποιοι που δεν ασχολούνται με τα θέματα. Είναι κατώτερες μορφές, δηλαδή να σας φέρω ένα παράδειγμα. Πρώτη κατηγορία εγκόσμιων θεών, δηλαδή θεών αυτού του κόσμου, είναι η δημιουργή των ψυχών. Δεύτερη κατηγορία εγκόσμιων, οι ονομαζόμενοι δαίμονες, που στην αρχαία δεν είχαν τόσο αρνητική σημασία όπως στη συνέχεια δημιουργήθηκε αρνητική εικόνα, και σήμερα πράγματι έχουν τραγικά αρνητική εικόνα. Στις αρχές όμως της δημιουργίας οι δαίμονες, ας το πούμε, ήταν μία δευτερεύουσα κατηγορία θεοτήτων, οι οποίοι δημιούργησαν τα αστρικά σώματα του ανθρώπου. Και πάμε στην τρίτη κατηγορία των εγκοσμίων οντοτήτων, που είναι στο αιθερικό πεδίο, και σε αυτά τα πεδία πλέον είναι δομείται, ας το πούμε, χτίζεται το πατρόν πάνω στο οποίο θα προβληθεί στη συνέχεια το υλικό πεδίο. Εκεί λοιπόν έχουμε τους Ελοχήμ. Η Ελοχήμ όμως έχει γίνει μια τρομακτική σύγχυση και έχουν βγει ιστορίες ανυπόστατες, πλεγμένες με
μισές αλήθειες και μισά ψέματα και έχουν δημιουργήσει πολύ μεγάλη σύγχυση στον κόσμο. Στην πραγματικότητα, όπως ακόμα και το βιβλίο, η δημιουργία να το βρω μια στιγμούλα γιατί δεν θυμάμαι και όλα έξω. Τέλος πάντων, ναι, εντάξει. Όχι, είναι πολύ σημαντικό. Ναι, το βιβλίο της δημιουργίας της εβραϊκής βίβλου, το Σεφέρ Γετζιρά, μιλάει πραγματικά για 7 Ελοχήμ. 7 Ελοχήμ. Εδώ έχουν ονομάσει όλες τις θεότητες και υποθεότητες του αιθερικού πεδίου, τους έχουν δώσει το όνομα Ελοχήμ. Δεν είναι, οι Ελοχήμ είναι 7 και είναι οι δομητές της πυκνής ύλης. Έχουν κάτω από την κυριαρχία τους τα Δέβας έχουν κάτω από την κυριαρχία τους τα στοιχειακά και πάμε λέγοντας, είναι στη δόμηση της πυκνής ύλης. Λοιπόν, οι Ελοχήμ που τους έχουν μπερδέψει είναι 7. Δεν είναι 100 τόσοι, ούτε είναι μυριάδες, ούτε είναι... Έχουν γίνει τρομακτικά ανακατώματα, μαγειρέματα, πράγματα δηλαδή τα οποία έχουν συγχύσει στην πραγματικότητα τον άνθρωπο. Και μάλιστα η μεταφυσική δίνει και ονόματα σε αυτούς τους Ελοχήμ, οι οποίοι αντιπροσωπεύουν τις 7 ακτίνες του διασπασμένου πραγματικού αληθινού φωτός. Περνώντας δηλαδή αυτό το φως, το αληθινό φως στην υλική δημιουργία, διαθλάται στις 7 ακτίνες. Κάθε Ελοχήμ λοιπόν αντιπροσωπεύεται από μία ακτίνα αυτού του φωτός. Και έχει κάτω από την δική του κυριαρχία τους Τσοχάν. Κάθε 2.000 χρόνια ένας από τους Ελοχήμ αναλαμβάνει την διακυβέρνηση του πλανήτη και του σύμπαντος. Έχουμε λοιπόν τώρα, διαβαίνουμε την περίοδο του 7ου Ελοχήμ, ο οποίος είναι ο Αρκτούρος, με τον Τσοχάν Σαν Ζερμέν. Αυτοί όμως όλοι ανήκουν σε υποκατηγορίες πολύ χαμηλές, οι οποίες στα χαμηλότερα δηλαδή επίπεδα της πυραμίδας αυτής της δημιουργίας του δημιουργού, δηλαδή του κόσμου μας. Γιατί όπως σας έχω πει σε προηγούμενες εκπομπές, ο κόσμος μας φτάνει μέχρι τον 7ο ουρανό, δηλαδή φτάνουμε σε ψηλά επίπεδα. Είναι όλη αυτή η σπήρα που λέμε. Γι' αυτό και η σπήρα θεωρείται το σύμβολο αυτής της δημιουργίας. Εντάξει, αυτό είναι λοιπόν. Μάλιστα. Πέστε μου, τα είπα λίγο... Όχι, κοιτάξτε, εντάξει. το βιβλίο μου τα αναλύω λοιπόν, πάρα να πούμε καταρχάς... Αλλά τώρα εδώ... Να πούμε καταρχάς ότι ξεδιπλώνετε κομμάτια της έρευνάς σας από το χρονικό της αιχμαλωσίας, όπως τιτλοφορείτε το έργο σας. Ναι. Μάλιστα. Και είναι μεγάλη λοιπόν, έρευνα αυτή και με στοιχεία και με τρομακτική βιβλιογραφία και με... Εγώ τώρα, επειδή θα λένε πολλοί ότι κάποια πράγματα δεν καταλάβουμε, θα τα εκλαϊκεύσω και θα τα πω πολύ απλά γρήγορα για να συνεχίσουμε στα επόμενα ερωτήματα. Έτσι. Μας είπατε λοιπόν ότι ο άνθρωπος δεν είναι μόνο ύλη, ο άνθρωπος έρχεται από κάπου πολύ πιο μακριά, από έναν αιθερικό, ψυχικό, πολύ απλά τα λέω τώρα, εκλαϊκευμένα κόσμο. Κατόπιν ο άνθρωπος εγκλωβίστηκε και υπήρξε... Προσκαλείται ο ουράνιος άνθρωπος. Ακριβώς. Αφού έχει δημιουργηθεί αυτό το δημιούργημα, και είναι ουσιαστικά ένα αποτύπωμα... που είναι ψυχιαστρικό, αθερικό, προσκαλείται, επειδή είναι ατελές, προσκαλείται ο ουράνιος άνθρωπος για να δώσει δύναμη. Και ενσωματώνεται ο άνθρωπος μέσα σε αυτό το «ον», το οποίο απαρτίζεται από αυτά τα, μα και εμείς απαρτιζόμαστε από ενεργειακά σώματα, έτσι δεν είναι? Οπότε από τον αιθερικό κόσμο δημιουργείται και ο υλικός κόσμος και ο άνθρωπος με τα ζώα, στην αρχή της γενέσεως του σύμπαντος, πράγματα τα οποία σε κάποιο βαθμό τουλάχιστον αναφέρονται και στη γέννηση. Βεβαίως αναφέρονται και όλες οι θρησκείες έχουν. Να σας πω κάτι, όλες οι θρησκείες μιλάνε για τον έκτοτο δημιουργό, κακά τα ψέματα. Πιστεύω ακράδαντα με τη δική μου έρευνα ότι ο Χριστός έρχεται από τους πραγματικούς κόσμους με σκοπό να ελευθερώσει τους ουράνιους ανθρώπους που βρίσκονται εγκλωβισμένοι μέσα σε θνητά σώματα. Μάλιστα. Όμως η πονηρία του άρχοντα του κόσμου τούτου τον έκανε ιό του.
Δεν έχει καμία σχέση λοιπόν ο Χριστός, ο υπερκόσμιος Χριστός, με τον άρχοντα του κόσμου. Οπότε να το ολοκληρώσω εκλαϊκευμένα. Είμαστε στο σημείο που ο άνθρωπος, η εικόνα κατά κάποιο τρόπο του ουράνιου ανθρώπου βρίσκεται στη γη, στο υλικό πεδίο, και πλέον κουμάντο σε αυτόν τον κόσμο κάνει αυτό που λέει και ο χριστιανισμός, ο Σατανάς. Ναι. Κάνει κουμάντο και υπάρχουν και... Σατανάς είναι μία... Τέλος πάντων, στην πραγματικότητα δεν είναι ίδιες έννοιες. Ναι, δηλαδή, τέλος πάντων. άλλο Εωσφόρος, άλλο Σατανάς και άλλο διάβολος. Το λέω εκλαϊκευμένα για να διαφορετικά. Ο Εωσφόρος είναι... Να σας κάνω μία διαφοροποίηση. Μισό λεπτό να τελειώσω λίγο με την πορεία, πώς μας την περιγράφετε. Ναι, έτσι λοιπόν ο άνθρωπος σε αυτόν τον υλικό κόσμο εδώ βρίσκεται εγκλωβισμένος από τον άρχοντα του υλικού κόσμου, που είναι κάτι κακό, που δεν έχει σχέση με τον πραγματικό Θεό που έστειλε τον Υιό του τον Χριστό από τους ουράνιους κόσμους. Και μέσα εδώ έχουμε μια συμβολή και στη δημιουργία από κατώτερες θεότητες, αγγέλους εντός ή εκτός εισαγωγικών. Όλα οι άγγελοι της παινίας τους ονομάζει. Που είναι η Ελοχήμ, που είναι και η Ελοχήμ. Η Ελοχήμ είναι οι 7 Ελοχήμ. Τώρα, κάθε θρησκεία έχει ονομάσει τις θεότητες Ελοχήμ, γιατί Ελ στην πραγματικότητα είναι το όνομα του Θεού, είναι Θεός. Ναι. Λοιπόν, άλλες θρησκείες τους ονομάζουν Ελοχήμ, άλλους τους ονομάζουν Θεούς, άλλοι τους ονομάζουν με τις διάφορες ονομασίες τους. Λοιπόν, μην στεκόμαστε στον όρο, γιατί η πραγματική Ελοχήμ είναι μόνο 7 και είναι οι δομητές της πυκνής ύλης. Και να σας κάνω μία διαφοροποίηση του Εωσφόρου, δεν έχει καμία σχέση με το διάβολο, ούτε με το Σατανά. Αυτές είναι άλλες κατηγορίες και ο διάβολος είναι ακόμη χειρότερο άλλο πράγμα. Ο Εωσφόρος είναι μία οντότητα, η οντότητα η οποία, ας το πούμε, όχι αντιπροσωπεύει, να το πω κάπως αλλιώς, τέλος πάντων, παράγει από μέσα της αυτό το ονομαζόμενο σκοτεινό φως. Αυτό ίσως να το έχετε ακούσει. Παράδειγμα, τα βιβλία των Τσιάν, τα οποία θεωρούνται από τα αρχαιότερα κείμενα του πλανήτη, τα οποία κάποιοι υποθέτουν ότι κατάγονται από την Ατλαντίδα, και μάλιστα η πρώτη γλώσσα στην οποία ήταν γραμμένα ήταν τα σενζαρικά, μία γλώσσα συμβόλων, και κατόπιν μεταφράστηκαν σανσκριτικά και σε άλλες ασιατικές, ανατολικές γλώσσες και βρίσκονται στο Θιβέτ. Αυτά μιλάνε για το φως του ενός σκοταδιού και το αναφέρουν στις ονομαζόμενες στάντζα. Η στάντζα είναι παράγραφοι, ας το πούμε, από το βιβλίο των Τζιάν, και συγκεκριμένα αυτό μιλάει από την κοσμική εξέλιξη, που λέει ο πατέρας μητέρα πλέκει έναν ιστό που το πάνω του άκρο είναι στερεωμένο στο πνεύμα, στο φως του ενός σκοταδιού. Και το άλλο πάλι απόσπασμα στάντζα, σε άλλο σημείο, από τη λαμπρότητα του φωτός την ακτίνα του παντοτινού σκοταδιού. Αυτός λοιπόν, αυτό το σκοτεινό φως είναι ο Εωσφόρος. Και μάλιστα υπάρχει μία μαρτυρία όταν ο νευροχειρούργος Αλεξάνδερ Έντεμ, μπορεί να τον έχετε ακούσει, υπέστη μία βακτηριακή μόλυνση του εγκεφάλου και νεκρώθηκε ο εγκέφαλός του για μία εβδομάδα, ήταν νεκρός. Και ως νευροχειρούργος μπορούσε πλέον, αφού συνήλθε, να συνειδητοποιήσει την πραγματική κατάσταση που βρισκόταν τότε. Αυτός λοιπόν σε εκείνη την περίοδο των 7 ημερών που οι άλλοι τον βλέπανε ότι βρισκόταν σε κόμμα και δεν αντιδρούσε εγκεφαλικά, βίωσε μια τρομερή εμπειρία, την οποία την έγραψε και σε βιβλίο, και σε κάποιο σημείο λέει ότι φτάνει πλέον μέχρι τον πυρήνα, τον οποίο είναι πραγματικά αυτό το φως του ενός σκοταδιού. Μήπως βρω και το απόσπασμα κιόλας, πώς το μιλάει. Όχι, μάλλον δεν το έχω σημειώσει. Λοιπόν, για το φως του ενός σκοταδιού, στο οποίο μπαίνει μέσα και βλέπει και λέει ήταν ένα σκοτάδι ακτινοβόλο. Αυτό λοιπόν είναι τελείως διαφορετικό. Αυτό το φως του ενός σκοταδιού είναι το φως του Εωσφόρου.
το οποίο διαφοροποιείται από το φως του αληθινό που μιλάει ο Χριστός, το αιώνιο φως της πρωταρχικής δημιουργίας, των υπερκόσμιων ή υπερσυμπαντικών κόσμων. Καταλαβαίνετε λοιπόν, είναι πολύ μεγάλη η ιεραρχία. Άρα λοιπόν είναι διαφορετικό ο Εωσφόρος και διαφορετικό ο διάβολος. Μάλιστα. Και διαφορετικό ο Σατανάς, για να μην τα συγχύζουμε αυτά. Μάλιστα, τέλος πάντων σας έκοψα και πήρα πάλι το... Εσείς μιλήσατε πάντως για τον άρχοντα του κόσμου του υλικού, ο οποίος δεν είναι ο καλός και αγαθός Θεός που ίσως να εννοούν οι περισσότεροι. Τώρα θέλω να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Σε ό,τι αφορά το υλικό αυτό πεδίο, τον κόσμο που αντιλαμβανόμαστε όλοι, σχετικά με τις έρευνες του Πουλιανού, ο οποίος λέει ότι ο αρχαιότερος άνθρωπος τουλάχιστον στην Ευρώπη είναι ο αρχάνθρωπος. Αν όχι ολόκληρο του κόσμου. Έχει υποστηρίξει ότι μπορεί να είναι και ολόκληρο του κόσμου. Εσείς τι λέτε, συμφωνείτε με αυτό, με βάση τα ντοκουμέντα? Βεβαίως. Λοιπόν, την ώρα λοιπόν που δημιουργούνται τα ζώα και αρχίζουν να υπάρχει μια μορφή εξέλιξης και να τα εξελίσσουν οι ίδιοι δημιουργοί, τα πρότυπα από τα αιθερικά πεδία, οι άνθρωποι βασικά, γιατί ο άνθρωπος είναι ο δημιουργός των ζώων, αρχίζει πλέον αυτό το πλάσμα το ανθρωποειδές, το οποίο βρισκόταν και στην ανώτερη στιβάδα την ενεργειακή, δηλαδή βρισκόταν σε μια αρκετά υψηλή θέση, αποφασίζουν να ενσαρκώσουν μέσα σε αυτό το δημιούργημα τον ουράνιο πνευματικό άνθρωπο. Περνάει λοιπόν μέσα σε αυτό το πλάσμα τον αρχάνθρωπο. Περνάνε και ενσαρκώνονται οι ψυχές. Τα βιβλία των Τζιάν τα λένε πολύ ξεκάθαρα αυτά. Λοιπόν, περνάνε πρώτα και ενσαρκώνονται οι ψυχές. Και τι κάνουνε? Αναβαθμίζουν αυτό το γένος των αρχανθρώπων, των αγριανθρώπων, τον αναβαθμίζουν μέχρι το Homo, όχι Ερέκτους είναι. Ερέκτους, νομίζω, δεν το θυμάμαι, πρέπει σταθείτε να το βρω γιατί που τα θυμάμαι κιόλα. Νομίζω Ερέκτους είναι. Ο τελευταίος είναι, όχι. Ναι, νομίζω, όχι, είναι ο Homo robustus. Τέλος πάντων, αυτή είναι και επιστημονική. Ο Αυστραλοπίθηκος, τέλος πάντων. Είναι και η επιστημονική όρη. Ναι, είναι ο Αυστραλοπίθηκος. Και θα καταλαβαίνουν και πολλά. Ναι, είναι ο λεγόμενος Αυστραλοπίθηκος, πάνω στον οποίον Αυστραλοπίθηκο, την ώρα εκείνη πλέον, από τα αιθερικά πεδία, περνάει να ενσαρκωθούν στο ήδη αναβαθμισμένο ζώο, να ενσαρκωθούν οι ουράνιοι άνθρωποι δεύτερη παρτίδα. Γιατί είπαμε, στην πρώτη παρτίδα ενσαρκώνονται οι ψυχές και αναβαθμίζουν το ζώο μέχρι τον Αυστραλοπίθηκο. Μάλιστα. Και στη συνέχεια ενσαρκώνονται οι ουράνιοι άνθρωποι και πλέον έχουμε μία έκρηξη εκείνη τη στιγμή του εγκεφάλου. Διαχωρίζεται ο Αυστραλοπίθηκος σε δύο κλάδους. Ο ένας κλάδος, αυτά που σας λέω είναι απόλυτα τεκμηριωμένα και επιστημονικά. Λοιπόν, ο πρώτος κλάδος του Αυστραλοπίθηκου συνεχίζεται ως έχει και μία μερίδα των Αυστραλοπιθήκων αποκτά μία τρομακτική, διπλασιάζεται ο εγκέφαλος του, πράγμα το οποίο οι ανθρωπολόγοι απορούν με ποιο τρόπο, ας το πούμε, αυτό το πράγμα συνέβη. Πώς συνέβη? Γι' αυτό ψάχνουνε να βρούνε τον κρίκο, τον χαμένο κρίκο. Αυτό που είπα στην αρχή. Είναι αυτό που είπα εγώ στην αρχή. Όχι. Ο χαμένος κρίκος δεν υπάρχει, διότι την ώρα που ενσαρκώνονται πλέον οι ουράνιοι άνθρωποι στο ήδη αναβαθμισμένο Αυστραλοπίθηκο, γίνεται μια τρομακτική έκρηξη και περνάμε πλέον στο Homo sapiens. Μάλιστα. Και αρχίζει πλέον η δημιουργία του ανθρώπου και έχουν πλέον ενσαρκωθεί ψυχές και ουράνιοι άνθρωποι στο πυκνά υλικό πεδίο. Μάλιστα. Κυρία Αναγνώστου, ένα τελευταίο ερώτημα για να ολοκληρώσουμε για σήμερα και θα επανέλθουμε. Βεβαίως δεν σταματάμε εδώ, γιατί σίγουρα έχετε πολλά να μας πείτε από την ενδιαφέρουσα έρευνά σας. Τώρα, αυτό που μας λέτε, η αναβάθμιση του μοντέλου του υλικού αυτού ανθρώπου, του πρώτου,
με την ενσάρκωση όλη αυτή που μας λέτε, έγινε όμως από κάποιες οντότητες που πολλοί τους χαρακτηρίζουν εξωγήινους ή ξέρω εγώ περίεργους? Μπράβο. Λοιπόν, πάμε λοιπόν και ποιοι έκαναν αυτό το πράγμα? Ή δεν είναι έτσι? Ή δεν είναι έτσι? Λοιπόν, έτσι είναι. Ακριβώς είναι. Πάμε στην ακόμα κατώτερη κατηγορία θεοτήτων, οι οποίοι πλέον τι κάνουνε? Είναι, γι' αυτό λέει η Ελοχήμ, έχουν κάτω από την κυριαρχία τους δομητές της ημαρμένης. Εντάξει, δεν είναι εσείς λέτε λοιπόν δεν είναι η Ελοχήμ, είναι κάποιοι υπηρέτες των Ελοχήμ. Δεν ξέρω, τα μπερδέματα που έχουν κάνει είναι το κάτι άλλο. Δεν άρα ξέρω, λέτε εσείς, συγγνώμη, εσείς λέτε ότι αυτή δεν είναι η Ελοχήμ, είναι κάποιοι υπηρέτες των Ελοχήμ, πολύ απλά. Ακριβώς, είναι υποδέστερες οντότητες, οι οποίες εμφανίζονται πλέον στο υλικό πεδίο ως οι γνωστοί εξωγήινοι. Και τι κάνουνε? Γι' αυτό υπάρχουν σπηλαιογραφίες με μορφές εξωγήινων και με διαστημόπλια, και μάλιστα έχω ανεβάσει και ένα άρθρο σε αυτό, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έκανα πολύ μεγάλη έρευνα για την αρχαία την παρουσία των διαστημοπλίων και των εξωγήινων στον αρχαίο κόσμο. Και ο Ντένικεν πάλι, πολύ σωστά, μιλάει ότι αυτοί οι ονομαζόμενοι θεοί, οι οποίοι ήρθαν και ρύθμισαν τις τελευταίες λεπτομέρειες στο υλικό πεδίο, οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να μπαίνουν και να βγαίνουν μέσα στο χωροχρόνο, δεν τους εμποδίζει κάτι. Λοιπόν, αυτοί μπαίνανε όπως οι εργοδηγοί σε ένα εργοστάσιο και δημιουργούσαν, ας το πούμε, ρύθμιζαν την δομή του υλικού πεδίου. Καταλάβατε, μετά μπαίνουμε σε άλλο. Αυτό τώρα μιλάμε μέχρι το γένος των Ατλάντων, τώρα, έως εδώ. Μάλιστα, λοιπόν, θα βάλουμε άνω τελεία σε αυτό το σημείο, κυρία Αναγνώστου. Θα επανέλθουμε σε κάποια από τις επόμενες εκπομπές, μέχρι να κλείσουμε και την τηλεοπτική σεζόν. Αν θέλετε μπορούμε να σας έχουμε ξανά να συνεχίσουμε με το θέμα αυτό, να πούμε και άλλα. Μέχρι τέλος του μήνα δηλαδή περίπου, αρχές Ιουλίου, και βεβαίως μπορούμε να τα ξαναπούμε και πρώτο Θεός και από την νέα σεζόν την τηλεοπτική από το Σεπτέμβριο και μετά. Ναι, και έτσι μπορεί να γίνει. Ωραία, αν θέλετε ένα λεπτό, ένα τελικό σχόλιο απολογισμού, ένα λεπτό και να ολοκληρώσουμε. Βεβαίως. Σας ακούω. Να το κάνω εγώ το σχόλιο? Ναι, ένα τελευταίο σχόλιο ενός λεπτού, αν θέλετε, απολογισμού για όλα όσα είπαμε, για να ολοκληρώσουμε. Λοιπόν, ένα σχόλιο απολογισμού είναι ότι ο άνθρωπος πραγματικά είναι ένα ουράνιο πλάσμα, δεν είναι ένα υλικό πλάσμα, και καλό θα είναι να μην επενδύουμε τόσο πολύ στο σαρκικό μας κομμάτι. Βέβαια το σαρκικό κομμάτι μας ζητάει, έχει ανάγκες να επιβιώσει και πολύ λογικά θέλει να επιβιώσει και πρέπει να τον ντύσουμε, να το ταΐσουμε, αλλά το ζητούμενο είναι να μην εξαρτώμαστε απόλυτα από αυτό και να καλλιεργούμε και το πνευματικό μας κομμάτι, το ανώτερο πνευματικό κομμάτι, και όχι τα συναισθήματα, γιατί τα συναισθήματα είναι του αστρικού πεδίου καταστάσεις, το ανώτερο πνευματικό κομμάτι, το οποίο είναι το αδιέρετο τμήμα της ψυχής ή για κάποιους άλλους ο ουράνιος άνθρωπος που υπάρχει μέσα τους. Μάλιστα. Και οπότε αυτό πρέπει να επικεντρωθούμε. Φτάνει ο μαγνητισμός της ύλης, ο έρωτας της ύλης. Γιατί ο έρωτας είναι έλξη, είναι η μαγνητική κατάσταση που δημιουργείται στο βάθος της πύρας. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ για ακόμη μια φορά. Να είστε καλά. Όπως είπα, έχετε πολυπληθές ακροατήριο εδώ στη Θεσσαλία. Σας ευχαριστώ λοιπόν που κάναμε αυτή την κουβέντα και σήμερα, και ανανεώνουμε το τηλεοπτικό ραντεβού, κυρία Αναγνώστου. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είσαστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλό ξημέρωμα.